Όποτε θέλετε, είναι έτοιμος. Και εμείς έτοιμοι. Από εδώ να μιλάω, μπορώ. Yes. Σας ευχαριστώ και φορά και τους διοργανωτές στο πολύ φιλόξενο χώρος αυτός. Είμαι ο Γιώργος Αγάπτος, συνταξιούχος πια, μηχανικός ηλεκτροσυστατικά και σήμερα θέλω να μιλήσουμε για τους διάφορους τύπους διαγραμμάτων ελέγχου, διότι φυσικά σε 70 λεπτά δεν θα επήρε καμία ελπίδα να κάνουμε οτιδήποτε. Απλά με ενδιαφέρει και τον εαυτό μου ορισμένα εργαλεία να χρησιμοποιούνται τόσο ευρέως και το λάθος. Να σας θυμίσω ότι η δειγματοληψία βρίσκεται με μορφή την άλλη από όλες τις εταιρείες. Από Ελλάδα χρησιμοποιείται τόσο λάθος που είναι ουσιαστικά τύπα στο νερό. Αναλογική δειγματοληψία, άσχετα με την ικανότητα διεργασίας και όλα αυτά τα πράγματα. Κάτι αυτό συμβαίνει με διαγράμματα ελέγχου που είναι συνώνυμα με το στατιστικό έλεγχο διεργασίας, διότι χρησιμοποιείται σε πολύ μικρότερη έκταση. Λόγους γιατί χρησιμοποιείται σε μικρότερη έκταση θα σας αναφέρουμε κάποια στιγμή και να συνεισφέρετε κι εσείς με τις εμπειρίες σας. Δεν το λέω για τους υπόλοιπους, αλλά ο κ. Ευαγγέλου έχει εργαστεί και στη βιομηχανία με διαγράμματα ελέγχου και τον ευχαριστώ που ήρθε να βοηθήσει. Ας αρχίσουμε για άμα το κουμπί. Τώρα θα ξαναπατήσω να δουλέψει. Τσιτάτα που είναι πολύ χαρακτηριστικά του πνεύματος στο οποίο θα ήθελα να μιλήσω. Είναι από τον είναι από έναν καπνιακό, πολύ γνωστό συγγραφέα. Δεν είναι εδώ, είναι ο Wheeler, Donald Wheeler. Πολλά βιβλία και ιδίως στη σχολή μου διεργασία. Τώρα, για μετά τη διοίκηση έχει ευθύνη για την ποιότητα. Η θέση κλειδί εδώ είναι η βαθιά γνώση. Εφαρμογή στατιστικών εργαλείων ή εργαλείων γενικά ή οτιδήποτε χωρίς κάποια γνώση είναι πολύ αντιπαραγωγικό. Οι εφαρμογές μαγικού τύπου με ένα καταπληκτικό software υποτύπων, αν έχει πολλά φωτογραφικά λάθη, θα το πω στη συζυγό μου, γιατί είναι απλά, δηλαδή το να εφαρμόσεις ένα εργαλείο και να εξαρτάται από την απάντησή του, το οποίο να είναι σωστό, αλλά να μην ξέρεις γιατί και διαδετάκεις και δεν θα οδηγήσει για να καταστροφή. Δεύτερο είναι αν να ρωτά τη διοίκηση. Το δεύτερο είναι ότι η λόγω της πρακτικής εμπειρίας γνωρίζουν πολλά για το τι συμβαίνει σε έναν χώρο εργασίας, σε ένα εργοστάσιο. Και αντιθέτως οι μηχανικοί, όπως εγώ, ξέρουν λίγα πράγματα για την στατιστική, επομένως υπάρχει ένα χάσμα και αυτό παρατηρείται από την 1920, η έλλειψη επικοινωνίας. Και συχνά οι στατιστικοί προτείνουν πανεπιστημιακοί διαγράμματα ελέγχου ή άλλα εργαλεία, τα οποία έχουν στατιστική
βάση, απλά δεν έχουν πρακτική εφαρμογή γιατί θα γίνει ο κόσμος στο εργοστάσιο. Στην κοπή της πίτας είχα μια συζήτηση με έναν συμπαθέστερο και επιβεβαιώθηκε αυτό το πράγμα. Αυτά θα τα έχω στο μυαλό μου όπου μπορώ, όπου θυμάμαι, όπου η αιτία μου το επιτρέπει, θα και θα το συζητάμε λίγο. Σταματία, μας ακούς? Τέλεια. Τώρα θέλω να ρωτήσω, εσείς είσαστε οι πελάτες μου και χαίρομαι γι' αυτό. Δεν έχω κάνει όμως τη σωστή ένα αγοράς. Για ψυχήση, δεν θα γνωρίσω το επίπεδο των συναδέλφων θα είναι αρκετά υψηλότερο από άλλα χώρα. Καλό όμως είναι να ξέρω, για να μην πω στο δείξουμε το θέμα, υποθέτω ότι όλοι γνωρίζουν τα διαγράμματα ελέγχου. Κάποιο που βγαίνει για διευθυντές, διαχειριστές και όλα αυτά έχει 2-3 σελίδες για τα διαλέγουν και ο καθένας θεωρεί πλέον ικανό αυτό να είναι στις 2-3 σελίδες σε διαγράμματα. Επειδή είναι φαινομενικά πάρα πολύ απλά. Αν δεν τα πράγματα, θα λοιπόν να ρωτήσω πόσοι εδώ από τους συναδέλφους του 6 έχουν διαβάσει τα διαγράμματα ελέγχου, δεν έχουν αποπειραθεί να εφαρμόσουν διαγράμματα εντός ή εκτός του εργασιακού χώρου. Και ενώ για αυτό παρακολούσα και τη πόλη μου. Και μάλιστα τον αναπτυπεράτων καρδιολόγου, τον Τούτο Σαλάμου της πληροφορίας, έχω εντάξει ότι το Περσέλ του Βάκη έδειξε 20% 140. Θέλω να του πω ότι το λυπητό, έπαιρνα και το λυπητό. Πάσαν τα μάτια του, το αναφέρω αυτό σαν δύο. Γιατί αυτή την κατάσταση στο εργασίο θα την βρείτε καθημερινά. Και από τα ειδικά αίτια, αν υπάρχει ή δεν υπάρχει, θα βρείτε και σε όλη την βιογραφία πόσο λίγο γνωρίζουν πέρα από μια σελίδα άνθρωποι που υλοποιούν αυτό το πρόγραμμα. Διευθυντές, γενικοί διευθυντές που το πληρώνουν. Υποψιάζονται και δεν το θέλουν. Γιατί είναι και μια απειλή για αυτούς. Πέστε μου παρακαλώ πόσοι δεν γνωρίζουν καθόλου τα διαγράμματα ελέγχου. Πάνω πόσοι απλώς έχουν διαβάσει για τα διαγράμματα ελέγχου σε ένα βιβλίο. Πόσοι έχουν πειραθεί να εφαρμόσουν τα διαγράμματα ελέγχου. Όλοι τους. Ωραία. Πώς εφαρμόσει το παρελθόν. Είναι αυτό που λέγαμε για μας στους συμβούλους. Και εγώ ήρθα στο τσάκ. Αυτό το ομιλητή. Απλά καταλαβαίνω πώς εξακολουθεί να τα εφαρμόζουν. Άρα είναι σωστό χώρο. Είναι καλό θα ήθελα να κάνουμε για τους δείκτες επίδοση διεργασία ή κατά πλούς ικανότητας διεργασίας. Αυτό το λέω αυτό γιατί ο κλασικός όρος του ικανότητα διεργασίας είναι απλά έξιμα, όχι η θεωρία των 6 σίγμα, η φιλοσοφία των 6 σίγμα. Με αφορμή τη Μοτορόλα που είχε τους δείκτες που για μέσα χρησιμοποιούσαμε δεκαετίες νωρίτερα, έχει ταυτιστεί η ικανότητα διεργασίας με την απόδοση, δηλαδή και με τα όρια ελέγχου προδιαγραφών, το ξέρω. Εντάξει. Εγώ λοιπόν όπως το θυμάμαι θα πουλάω τα τρέχουσα επίδοση διεργασίας, γιατί λαμβάνοντας μια εικόνα της διεργασίας μια στιγμή είναι η τρέχουσα, αν θέλετε, η εικόνα. Τα λόγια που βασίζεται η μισή μου διάλεξη πάνω. Από τα λόγια. Είπαμε, και έτσι αυτό. Με το κλικ. Λοιπόν, εσείς το γνωρίζετε αυτό και όπως είπα θα βασιστώ περισσότερο
στα δύο διαγράμματα του Σούχαρτ του 1924, 10 Μαΐου, και θα αφήσω να καλύψω τα θέματα που ενδιαφέρονται τώρα. Και στην πράξη, μετά από 95 χρόνια εφαρμογής διαγραμμάτων ελέγχου, ένα απίθανο γεγονός, που ουσιαστικά δεν έχει αλλάξει αυτό από την πρώτη μέρα της εφαρμογής. Προλάβα, πολλοί εισήγαγαν διαγράμματα που είχαν μια άμεση στατιστική βάση. Ήταν μια μόδα που δεν είναι ποτέ, γιατί η ακαδημαϊκή και στατιστική σε ένα νέο τεύχος εισάγουν και νέα διαγράμματα. Και αυτό και το άλλο, ότι τα δείγματα μετά από τον καιρό, για αυτό για ματάκι, πια είναι απίστευτα. Έχω φέρει εδώ αρκετά άρθρα από κορυφαίους γκουρού, Deming, Wheeler, Juran, οι οποίοι διαφωνούν σε πάρα πολλά πράγματα. Είναι έλεγχος υποθέσεων ή δεν είναι. Οι μισοί λένε ότι δεν είναι, οι άλλοι λένε ότι είναι. Για πάρα πολλά διάφορα πράγματα. Άρα καταλαβαίνετε, όταν έχετε ο Γεωργάκος ή κάποιος άλλος που έχει διαβάσει αυτές τις σελίδες του βιβλιαρακείου για managers και τα εισάγει στην του, κάνει λάθος και είναι επικίνδυνο ότι θα ήθελα και αυτό να το συζητήσω. Είναι πραγματικά μια πολύ απλή αλλά τώρα να πάμε στο file number που είναι αυτό έτσι. Κάτι είχα βάλει, μήπως, δεν πειράζει, θα δείτε τώρα να σήκω, δεν πειράζει. Λίγο και να δω γιατί αυτά που δεν είναι κρυμμένα εδώ. Δεν πειράζει, τα μυστικά μου φανερότητα θα το χάρη, ώστε να εμφανίζεται ένα έχουμε 50 δείγματα από θεματικές τιμές το καθένα. Βρίσκουμε τη μέση τιμή και βάζουμε αυτές τις τιμές σε ένα το κουμπί ήταν χαμένα, είναι λοιπόν. Δεν βρίσκω τα διάφορα άλλα πράγματα. Ωραία. Θόδες, κρύβω. Αυτές λοιπόν η μέση τιμή ή μέσος όρος. Για τα δείγματα μπορούμε να αναφερόμαστε και σε μέσο όρο. Θα θέσω ένα καρτεσινό διάγραμμα με κάποια φόρμουλα που μας δοθεί. Δούμε τα όρια ελέγχου. Αυτά τα όρια ελέγχου είναι χαρακτήρα της ίδιας διεργασίας και δεν έχουν απολύτως τίποτα να κάνουν με εξωτερικές προδιαγραφές. Και αν αυτό που βάζει, συγγνώμη, εξωτερικές προδιαγραφές, γιατί ήδη ο κόσμος έχει υπερδεχθεί, δεν μπορεί να καταλάβει τι κάνει η εργασία του. Πολλό μάλλον ότι ανακατεύεις και φυσικά στην παραγωγή αυτό που τους ενδιαφέρει είναι πώς να είναι καλά. Η ικανότητα διεργασίας και τα έστα είναι κάτι που θα πει να πολεμήσετε πάρα πολύ για να το περάσει. Είναι μέρος της στατιστικής σκέψης. Ίσως είναι ενώ το μεγαλέκτημα της εφαρμογής διαγραμμάτων ελέγχου. Πάντα το λέω αυτό, αλλά νομίζω το μεγαλύτερο πλεονέκτημα της εφαρμογής των διαγραμμάτων ελέγχου είναι η ανάπτυξη της στατιστικής σκέψης και θα πούμε γιατί πράγματα. Αν φτάσαμε, κάναμε τον κόπο. Και τι κοιτάμε.
εξετάσουμε τώρα πάλι με υποτύπων συνταγής. Κοίταξε αν ένα σημείο είναι εκτός αυτών των ελέγχου που είναι τρεις τυπικές αποκλήσεις της διεργασίας. Θα τις συζητήσουμε αργότερα, να ξέρουμε ποια είναι το σήμα της διεργασίας. Πώς θα κάνουμε όμως εκεί. Θα πρέπει, λεγόμενο δεδομένο πρότυπο, να βγάλουμε εμείς διά της επαγωγής, δηλαδή από το μερικού στο γενικό, να κάνουμε ένα estimate, μια λοιπόν, τώρα δίπλα εδώ που δεν είναι ο χωρισμός, αλλά τώρα πια σημεία. Ναι, αλλά απλά όχι, είναι ένα αρχείο που είναι τρεχαγείο. Δεν πειράζει, να σας πω την αλήθεια. Έχουμε και πλάν B. Ποιο είναι το πλάν B που πάμε στο και μας θα δίνει πιο εύκολα. Στο που εγγράψει, σε όλες τις περιπτώσεις έχουμε εφαρμόσει πρώτα Excel θεωρία και μετά έχω βάλει το Minitab για να καταλάβει κάποιος ότι μπορεί και ο ίδιος και χωρίς το Minitab να κάνει και να μπορεί να εκτιμήσει μετά απαντήσεις από το software. Για μένα είπαμε και το ξαναλέω, είναι ένα θέμα αυτό και πάνω σε αυτό χωρίς να καταλαβαίνεις όσο και δεν μπορούν όλοι να καταλαβαίνουν όλα, αλλά κάποιοι να καταλαβαίνουν περισσότερα και ο χειρής πρέπει να καταλάβει ότι υπάρχει και μια λογική εξήγηση για το τι κάνει. Θα δεις σήμα. Όταν θα το δεις σαν είτε μέσα του λότο ή μέσω κάποιου άλλου που παίζει κανονικά χωρίς να το ξέρει, βοηθάει. Λοιπόν, κλείνω αυτό εδώ. Και έχουμε και ένα διάγραμμα έργου που ένα διάγραμμα έργου. Και εδώ τι γίνεται. Εδώ έχουμε νέξη μέσα στις 5 δειγματικές τιμές, το maximum και το minimum, την όλη τιμή της και πάλι στο ίδιο διάγραμμα, στο ίδιο διάγραμμα, σε ένα αντίστοιχο διάγραμμα το χρησιμοποιούμε. Δίνουμε και κάποιες οδηγίες. Στο οποίο του λέμε, κοίταξε να δεις, όταν είναι below του ελέγχου ή κάτι πάνω, διακόπτεις τη διαδικασία και με φωνάζεις. Επίσης, άμα είναι λίγο πιο ψαμένος, του λέμε ότι κοίταξε να δεις αυτές οι κάλεσε στο βιβλίο μοτίβα, μου είχε πάρει ο χρόνος. Αν δεις κάτι τέτοιο, κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή, όταν μια ρουλέτα αρχίζει και σου βγάζει 6-8 φορές να χειριστεί, λοιπόν δεν πηγαίνει καλά. Δεν είναι ότι σίγουρα δεν πηγαίνει καλά, γιατί δεν έχουμε τέτοιο πράγμα στην πιθανότητα. Μπορεί να μην είναι άρα κάτι αντίστοιχο. Οπότε καταλαβαίνεις σιγά σιγά γιατί είναι και το TPM. εδώ πρέπει να τα στοιχεία και πρέπει τα μάλιστα. Δεν έχει υπολογιστεί. Εγώ έχεις το προϊστάμενο ενός τμήματος. Ωραία. Τι μας σταματάει εμάς να του πούμε ότι μέχρι το 1995 ο Γεωργάκος είχε χαρτιά πολλά για να σολοτέει και θα σας δείξει πώς και έκανα τη δουλειά και για να μακρινάει. Και με το καταπληκτικό πράγμα ότι από το 1925 μέχρι το 1990-1992 ο μηχανικός που έμενε στο στάσιο το 1931 μετά την έκδοση του βιβλίου του Σούχαρ με τα αυτιά του υπομάλης ή το έβαινε, ήταν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αυτό δεν εξάγει. Δηλαδή σε ποια άλλη, ας πούμε, επίσης μηχανικής μπορούμε να δούμε κάτι αντίστοιχο. Ποτέ δεν δούμε. Θα πω αυτό που είπε εγώ σε μια κοινωνία, να το αναγνωρίζουμε στο πλάνο. Εγώ και χθες, στο δείγματα των 5, να βγάζουμε το να βγάζουμε το έδρος και να βγάζουμε την στο χάρτη. Ωραία. Και το μόνο που τους είχα εξηγήσει περίπου είναι τι είναι ο μέσος όρος, τι είναι το έδρος, τις τάσεις, γιατί είχαμε πει είναι 7 τάσεις. Άμα το λέει, κάθε μία τι να κάνει. Γιατί
θα πωλήσει και χαρτί στην μηχανή, ότι σε αυτό θα κάνει εκείνο. Σε αυτό θα κάνει εκείνο. Ήταν αγρότες στο χωρί και πώς θα τα πω υπολογίζουμε στην κοινωνία. Έτσι, το δημοτικό υποβολή, τρέψαμε και στο περιγράφο δουλεύανε μια χαρά κοινωνία. Έκανα μάχη στατιστική. Εντάξει, εγώ λοιπόν λέω ότι με 3 ώρες ηλία, που είναι ο Γενικός Διευθυντής και ο προϊστάμενος, αν μια ηλία, ώστε να θεωρούν ότι ναι, έχει μια λογική εξήγηση αυτό το πράγμα. Και αν θέλεις και το συσχετίσεις με πόσα αγόρια έχει η αυτή τους, που είναι πιθανοτικό, πιστεύω ότι σιγά σιγά τους θεωρούν και ότι συμμετέχουν στην διαδικασία. Και αυτό είναι μεγάλο πράγμα. Και κάτι άλλο, πιστεύω ότι ο προϊστάμενος ξέρει περισσότερα. Είναι όμως δυνατόν να λειτουργήσει ένα τέτοιο εργαλείο που είναι ακριβό, να γνωρίσει κάτι παραπάνω ο προϊστάμενος. Γιατί θα είναι ταχύποπτος και όλα αυτά τα πράγματα. Και οι 2-3 χειριστές και το QC, το κλιματολογία, μπορεί να γίνει. Στην συνέδρια που δούλευα, ο προϊστάμενος και ο διευθυντής ενός τμήματος κάθε εβδομάδα έδινε μια διάλεξη που είχαν λεφτό στους άλλους σχετικά με το αντικείμενο της δουλειάς. Φώναζε η διεύθυνση της συζήτησης, δεν είχε πολλά, τέλος πάντων. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι καταλάβει ο χειριστής, έστω και αν είναι το δημοτικό πλάνο, και αν να δάσει. Αυτό είναι πριν από 20 χρόνια. Εκείνο που πρέπει να καταλάβει είναι τι είναι το στατιστικό σφάλμα και τι είναι το συστηματικό σφάλμα. Λίγο αργότερα για να ανταλλάξουμε απόψη. Ωραία. Λοιπόν, τώρα κλικ. Όταν έδωσε τη στο Λοιπόν. Το ίδιο πράγμα μας δίνει και το Minitab, μόνο που εδώ πάλι ζητήσαμε να βάλει όχι μόνο τις γραμμές στα 3 σίγμα κτλ. Τώρα, συνήθως τι γίνεται. Συνήθως αν σου δώσουν δεδομένο πρότυπο, σου πούνε ότι η εδώ και χρόνια μας λέει ότι αυτή είναι η απόλυση για αυτή είναι στιγμή. Θα την πάρει, αλλά θα είσαι πάντα κακή υπόκριση. Και για άσχημα θα το θεωρήσεις ότι είναι υποέλεγχο η όλη ιστορία. Αν δεν έχεις κάτι τέτοιο, θα πρέπει να κάνεις εσύ, αλλά μην. Δεν είδατε στο Excel νωρίτερα, είχα βάλει μια κάθετη γραμμή από το 30 και πριν από το 30 δείχναμε ότι τα πρώτα 30 ήταν επιστοποίηση στη εργασία. Κούνια μου με κούναγε. Αυτή είναι μια γιατί απλώς πίσω διορθώσεις, αν θέλεις δηλαδή να γίνεις σωστά, και θα πρέπει να θες να γίνεις σωστά. Έχεις εναλλακτικές λύσεις, πολλές εναλλακτικές λύσεις. Κάτσε η διέστηση, μιλήσω για λίγο, έχουμε τέτοια πράγματα, πράγματι που κάνουν έχει χρόνο, αλλά το κόστος μεγάλο. Λοιπόν, διάγραμμα από την ελληνική εποχή, το χαξότε, τα συμπληρώσεις στο χέρι και τα παλιά βιβλία που έχεις και τα λοιπά έχουν καλλιγραφικά, το χέρι όλα γραμμένα και τα ρέστα. Βάσει των γραμμάτων ελέγχου για να δω σε τίποτα. Ωραία. Όχι, μια χαρά. Λοιπόν, με τα διάγραμμα θα μου δίνει μια ψυχολογία. Με τα διάγραμματα ελέγχου να καλύψω με τα διάγραμματα στατιστικού ελέγχου και διαδικασίας σε παρέμβαση του στατιστικού είναι προσπάθεια να εξακριβωθούν οι τυχόν αλλαγές τιμές. Η απόκληση. Επειδή μερικές σπουδαίες κατανομές χαρακτηρίζονται απόλυτα από τη μέση τιμή και την τυπική απόκληση, τα διαγράμματα στατιστικού ελέγχου παρακολουθούν το μέσο και την τυπική απόκληση στατιστικών χαρακτηριστικών δειγμάτων από τα προϊόντα της ουσίας θα μπορούσε να είναι μια βιομηχανική, μια υπηρεσία θα μπορούσε να παρακολουθεί και εκείνη από το διάγραμμα ελέγχου.
προκειμένου η διεργασία έχει αλλάξει από τη στιγμή που πιστοποιήθηκε. Πάλι αυτή τη λέξη, όταν θα φτάσουμε σε κοινά και ειδικά αίτια. Ουσιαστικά, με διαγράμματα ελέγχου κάνουμε έναν έλεγχο υποθέσεως. Εδώ έχω βάλει 6-7 ερωτηματικά, γιατί κάποιος μπορεί να σου πει, για να κάνεις αυτά το υποθέσεως, πρέπει να υπάρχει πληθυσμός. Μια διεργασία που δεν έχει σίγμα δεν έχει πληθυσμό. Δηλαδή, με χρονική, έτσι. Εκτός αν είναι κάτι άλλο. Ο έλεγχος χρησιμοποιείται σωστά μετά από καλή προετοιμασία σε επιλεγμένες διεργασίες, στα πλαίσια μιας φιλοσοφίας συνεχούς βιώσεως, όπου οι αυτές είναι σαφείς και οι προβλεπόμενοι πόροι επαρκείς, τότε βοηθούν στην ανέβρεση των αιτίων που αλλοιώνουν μια διεργασία, τα λεγόμενα ειδικά αίτια, στην εξάλληψη αυτών των αιτίων και στην ανασκόπηση για την αναγκαιότητα της διεργασίας. Χρησιμοποιείται επίσης επικουρικά και άλλα εργαλεία ποιότητας, όπου απαιτείται η εξακρίβωση της ικανότητας της εργασίας, στο σχεδιασμό πειραμάτων, σχεδιασμό προϊόντος, έκτος προδιαγνώσεων. Το κόστος της εφαρμογής ελπίζεις να το αποσβήσεις με τις μικρότερες απώλειες που θα έχεις, αλλά θα έχεις και πολλά άλλα πλεονεκτήματα που θα είναι υψηλότερο εθνικό. Θα ξέρεις τι γίνεται, θα έχεις μια γλώσσα ακρίας στην επικοινωνία. Σκεφτείτε τώρα κάποιος να περιγράφει χωρίς ακριβώς. Συμβαίνει ακριβώς. Γι' αυτό ο Wittgenstein ήταν μηχανικός. Τώρα. Εντάξει. Έχουμε μια ιστορική ανανομή, η ιστορική διαδρομή των διαγραμμάτων ελέγχου. Η εκπνόησή τους είναι σε ένα ιδιαίτερα γόνιμο χρόνο και τόπο. Δεκαετία του 1920 συμμετέχει μια πραγματική επανάσταση σε αγωγές ατομικές, γεωπονικές και μηχανικές. Είναι ότι ο Ντόνς έκαναν την πρώτη συμμονική μοντοληψία. Μέχρι τότε, ό,τι ήθελε ο καθένας έκανε πάντα με διέστηση. Τότε, εάν δεν έγινε καλά η διεργασία, έφταιγε η Κούλα, ο Κώστας και τι συμβαίνει. Υπάρχουν τα εκπληκτικά experiments του Ron Fisher στην Αγγλία, λίγο αργότερα, ένας εκπληκτικός στατιστικός, Διάνοια, και μέσα σε αυτή στην εποχή που ήταν στα Bell Laboratories ο Schubert, όπως ξέρετε, ήταν αργότερα ή σε άλλο τμήμα, ήταν ο Ζουάν σε άλλο τμήμα, ο Ντέμινγκ και πάρα πολλά. Οπότε, επειδή είχαν κάποια προβλήματα με τους αναμεταδότες, έκανε σε μια σελίδα την πρώτη διαγράμματα ελέγχου και στο 1/3 ήταν το διάγραμμα και στο υπόλοιπο ήταν η βασική θεωρία προκειμένου να στηρίξει τα διαγράμματα. Το επόμενο χρόνο, το 25 ο Ντέμινγκ άρχισε να το υιοθετεί και το 1931 έγραψε εξέδωσε το πρώτο βιβλίο και την δεκαετία του 30 έγινε χαμός. Όλοι οι ενθουσιασμένοι οι Αμερικάνοι ενθουσιάζουν με μοντέλα και τα ρέστα. Κάθε τάση ήταν γεμάτο με διάφορα ελέγχου, σύσσεψη συζητήσεων, ότι διακινείται το αποδιάγραμμα ελέγχου, κατά αυτό. Αν ήθελε να γίνει γιατί ήταν περιορισμένη γνώση, νομίζαν ότι είναι τόσο απλό, που δεν είναι τόσο απλό και σας δει αργότερα που θα χαζεύουμε λίγο σε θα δείτε κλειστά δηλαδή σε για τα διάγραμματα ελέγχου έχουν αυτή τη θεωρητική βάση την άλλη.
Και αυτά που έχω εδώ είναι μόνο οι εκτυπώσεις της πρώτης σελίδας συχνά, γιατί δεν είχαμε κάνει για να συνεχίσει αυτή την ιστορία. Όπως μπορεί να δει. Τα πράγματα δεν είναι και τόσο απλά και πρέπει να έχουμε και συνέσεις της άγνοιας μας. Δεν προσπαθώ να. Λοιπόν, και το θέμα είναι τώρα ενεργότερα. Χρησιμοποιείται ακόμα διακυμάνσεις πάνω κάτω, εκδόσεις συνεχώς για τα διαγράμματα ελέγχου και γίνεται καυγάς αν αξίζει τον κόπο, χρησιμοποιούνται αν αξίζουν τα λεφτά τους. Δηλαδή, όπως είπαμε, πάρα πολλά, αλλά εξ αυτών μόνο λίγα επέζησαν και ορισμένοι όπως ο Ντέμινγκ θεωρεί ότι τα διαγράμματα super ουσιαστικά και για discrete τιμές αρκούν με κάποιες τροποποίησεις ή το πλαίσιο των πολλών μεταβλητών, των πολλών αγνώστων που υπάρχουν στη βιομηχανία, του γεγονότος ότι οι βιομηχανικές διεργασίες δεν υποελέγχω. Υπάρχει μια μεταβολή, είναι μόνο aging, υπάρχει η ίδια η διεργασία. Έχει τις αδυναμίες που μπορούμε να συζητήσουμε. 40 με 50 το πρώτο θέμα του πολέμου, πάλι οι πανεπιστημιακοί πήγαν στο Υπουργείο Πολέμου και έκαναν κριτικές δουλειές. Χρησιμοποιήθηκαν διαγράμματα ελέγχου, βγήκαν η ρηγματοληψία, βελτιώθηκαν πάρα πολύ όλα αυτά. Μάλιστα ένα κριτικό paper του Wood, το οποίο το έχω, έχει κάνει πρόταση, ο Wood έχει αποδείξει, παρακαλώ, ότι στην ληψία, εάν η εργασία είναι υποέλεγχο, δεν υπάρχει σχέση μεταξύ των απορριπτωμένων και του πληθυσμού. Δηλαδή, δεν μπορείς να προβλέψεις από μια διεργασία υποέλεγχο από των απορριπτωμένων την κατανομή του πληθυσμού. Το βλέπεις και εγώ, έμεινα ξερός. Λοιπόν, αυτό το αποδεικνύει μαθηματικά, το δέχεται την ακαημένος και βάσει αυτού καθίστασε την νόμη ότι η δικασία, εάν δεν χρειάζεται ή δεν αξίζει τον κόπο, εάν έχεις διεργασίες υποέλεγχο. Ήταν άποψη, δεν την δέχομαι εγώ, θεωρώ ότι η δειγματοληψία και σαν έλεγχο να είναι πάρα πολύ χρήσιμη, αλλά σε οδική περίπτωση υπάρχει εξαιρετική. Δηλαδή, όταν έχω έλεγχο διεργασία, υπάρχει εξαιρετική συσχέτιση. Φαντάζομαι τώρα αυτό, σκεφτείτε το λίγο σε διάφορες άλλες εφαρμογές. Ας πούμε, σε opinion polls, στις δημοσκοπήσεις, ένα κατανεμημένο ελέγχου, φανταστείτε ένα διάγραμμα ελέγχου που δεν έχει τον χρόνο, αλλά έχει τα εκλογικά τμήματα ή περιοχές ή ένα σχολείο ή διάφορα σχολεία κτλ. Εκεί, εάν υποέλεγχο, δεν μπορείς να προβλέψεις το αποτέλεσμα. Θα μην πώς εδώ στην Ελλάδα προβλέπετε το αποτέλεσμα, γιατί θα σας παραπέμψω σε αλληλογραφία με το Στατιστικό Ινστιτούτο και διάφορα πράγματα και απλή σκέψη. Οπότε, αυτό την ώρα μου, δεν με έχετε σταματήσει, μπράβο. Το 1945, ο Ντέμιγκ και γενιά ή αγρόνομοι. Έχει τους χτίσαντες από κάποιες και αυτοί οι αποκτήσαντες ιδρύωσαν στο American Society for Quality Control και ο Ντέμιγκ είναι ο πρώτος πρόεδρος. Και τι ήταν το σύμβολο πάνω στη σφραγίδα του American Society for Control, το στατιστικό το ίδιο έλεγχο. Ποια είναι η ιστορία του παρακάτω. Ναι, όχι, θα ήθελα να βοηθήσω, για να πάρω μια ανάσα.
το διάγραμμα στη μεγέθυνση και υπήρχε και άλλο στο Ισουσίτο. Αυτό ήταν εκτός ελέγχου. Τι να πω εγώ καημένος από τον Πειραιά, ας πούμε. Τι να πω, δεν μπορώ να το πω. Λοιπόν, κάποια στιγμή είχαμε μια πελώρια διαφήμιση στο εργοστάσιο. Ο διευθυντής από την Αμερική. Ήταν οξυδωμένο το. Πράγματι, υπήρχε οξύδωση διαφήμιση. Μεγάλη διαδικασία. Λοιπόν, το 1950, εντωμεταξύ οι Αμερικάνοι γεμάτοι λεφτά, κάνουν λεφτά τους γιατί δεν είχαμε καταναλωτικά προϊόντα, επειδή υπήρξε πόλεμος και όλα αυτά. Όταν υπάρχει μονοκρατορία, έχουν διαλυθεί τα πάντα οι Αμερικάνοι κυβερνούν, πέφτει και η ποιότητα. Ξεχνούνται πράγματα ελέγχου, ξεχνούνται η δειγματοληψία και όλα αυτά. Και υπάρχει μια φωνία και αργότερα μιλάνε και ξέρουν την κατάσταση. Δεν από πολλά, απλά ότι στα βραχία κύματα μαθαίνανε οι Ιαπωνέζοι έλεγχο ποιότητας, ότι είναι 56.000 μηχανικοί που αποφύτησαν στα έλεγχο διεργασίας, ό,τι, και η έμφαση πως δόθηκε αργότερα στο πρόληψη μέσω στατιστικού από τον έλεγχο. Δεκαετία του 80 αφυπνίζεται η Αμερική, παραπονούνται οι πελάτες της Motorola. Έχουμε διευθέσει η Motorola να υπογράψει μίληση για Σίγμα. Οι προμηθευτές περιλαμβανομένες και τις εταιρείες μας θα πρέπει να στείλουν στην Αμερική ανθρώπους για να παρακολουθήσουν τις ορισμένα μαθήματα, τεχνολογίες. Πήγα και εγώ και 150.000 σπούδασαν εκεί από όλοι οι υπαλλήλοι όλων των και ο Κυρκώστας που ήταν αγρότης το πρωί, ας πούμε. Δεν κλείσω γι' αυτό, είναι μεγάλη ιστορία. Η Motorola για άλλους λόγους έφτασε έξω, έχει χωριστεί τώρα σε δύο divisions, αλλά λόγω των στατιστικών εφευρέσεων και εφαρμογών. Ελλάδα, όπως γνωρίζετε, κάποια μαθήματα ελέγχου ποιότητας και εργαλείων ποιότητας ήταν αρκετά δεδομένα, περιορισμένα μεν, αλλά με σεβασμό προς αυτά. Το ΕΛΚΕΠΑ έδινε, η ΕΔΕ έδινε, νομίζω και ο ΕΛΟΤ κάποια στιγμή. Είχα κάτι και στην καθαρότητα μόλις συνθετάζω, ναι, πεσάνανε γιατί ήρθε η πολύ καλή και εύκολη βιβλία και δεν χρειαζόταν να κάνεις όλες αυτές τις δουλειές που ήταν. Το άρχισε κάτω αν θέλεις να το δούμε αργότερα, στο τμήμα στατιστικού ελέγχου, Statistical Division του American Society for Quality, ο αριθμός των μελών κάνει πολύ μεγάλη κοιλιά εκείνη την εποχή και ξαναρχίζει να ανεβαίνει αργότερα. Με αποτέλεσμα τα τελευταία χρόνια να έχουμε 220.000 δολάρια μισθούς για black belts και όλα αυτά. Επανήλθε στην Αμερική. Έχουμε και την κρίση, μπορούμε να συζητήσουμε για αυτό. Ο λόγος δεν υπήρξε που άφησε κατά κάποιο τρόπο η εξάπλωση του στατιστικού ελέγχου διεργασίας, ας πούμε στην Ελλάδα και όχι μόνο. Υπήρχε συχνά αναφορά σε μαθηματικά εργαλεία, τα οποία ήταν άγνωστα, ιδίως στα στατιστικά εργαλεία. Και το εγχείρημα, ας πούμε, της παρακολουθήσεως και πολύ εύκολο, αλλά και μακροπρόθεσμο. Και όταν τις οποίες μερικές φορές θεωρείς, ναι, ότι τώρα να τελειώνουμε και δεν το κάνουμε πανεπιστήμιο εδώ πέρα. Ναι. Το λέω ότι αν πολύ λίγες είναι και μικρές εφαρμογές. Εγώ ξέρω ότι δεκαετία του 80 η Μπράλ είχε μηχανικούς οι οποίοι μένουν και τα χαμίδια. Ναι, το
το 80 ναι, το 90 δίνω. Ναι, αν είναι αυτά ωραία. Η έλλειψη στοιχείωσης των ίδιων των συμβούλων ή των ίδιων των διευθυντικών τεχνών μιας εταιρείας με τις στατιστικές μεθόδους. Θα κάτι, έχω και τα πιστήρια, όχι μαζί μου. Ναι. Πώς τώρα. Ίσως αυτή για 70 λεπτά να χρεώσουμε το μάκι και κάτι παραπάνω. Αλλά να πω και κάτι, ήταν και κακές εφαρμογές. Θυμάμαι μια διαφήμιση ότι κάποιοι νέοι σύμβουλοι που είχαν καταπληκτικό νέο software μαθήματα σε αυτό και προσκαλούσαν κόσμο να τους προσλάβει. Το παράδοσαν ήταν το εξής. Έχετε μια αποστολή χαρτιού και ο ελεγκτής ένα ταχύμετρο, 5 φύλλα, τα μέτρα. Και άμα λέμε, έχεις αυτό. Έχετε υπόθεση με χαρτιά. 5 φύλλα μετράει το, ξέρω εγώ, 5 με 3 από 5 φύλλα το ένα ή ένα. Ο άνθρωπος έχει περάσει το σίγμα του προϊόντος με εργασίας. Το διάφορο, δηλαδή, συχνά είναι μόνο αυτοί, πάρα πολλοί κόσμος, και αυτοί που έχουν εφαρμόσει τα λοιπά. Ξεχνάνε, δεν ξέρουν τον πραγματικό σκοπό του περιορισμού και τη δυνατότητα του εργαλείου. Το εργαλείο μετράει όταν έχει ένα χρόνο, γιατί σε κάποιον των περιπτώσεων βάζει και άλλα πράγματα. Αν παραμένει υπό αυτή η διεργασία σε διάφορα χρονικά σημεία. Πολλά παραδείγματα, θα φαντάζεστε, θα έχετε συναντήσει κτλ. Τώρα, η αποστηριωτική οργάνωση μιας εταιρείας ίσως σε μοναστήρι περιορίζεται στα χέρια επαγγελματιών στατιστικών που πρέπει να εφαρμόσουν τα πανάκριβα φόβου. Ιστορική βάση σε αυτό, διότι έχουν χρησιμοποιηθεί λάθος. Ανέφερα προηγουμένως στα πολλά διάγραμματα και τα λεφτά. Το αντιότερες εταιρείες για πιστοποίηση, σύμφωνα με τα πρώτα φάρη, πηγάζει κυρίως από λόγους marketing και δημοσίων σχέσεων και πρόθεση για συνεχή βελτίωση, οπότε και τα στατιστικά εργαλεία θα ήταν μια αναγκαιότητα. Τις απαιτήσεις του ISO για στατιστικό έλεγχο σε εταιρείες, στατιστικά εργαλεία. Και μια πολύ ασαφής. Κοιτάξτε, πέστε μου εσείς πότε είδατε να ελέγχουν πραγματικά τις ειδικές εφαρμογές σε μια εταιρεία, ικανότητα διεργασίας και τα έργα. Υπάρχει ένα τμήμα στην ομιλία μου για ένα audit, πραγματικό audit, που θα ήθελα να επιθεωρήσουν τα συστήματά τους και τα λοιπά. Νομική παραγωγή, με γνώση των προτέρων, η αφήγηση και αντικειμενική επικοινωνία σε ένα οργανισμό, η κερδοφορία, ο Ξούχαρ το ίδιος, δεν είναι πολύ άνετα να μας πει Ελλάδα να χρησιμοποιήσουμε στατιστικά εργαλεία και τι κάνει ο πονηρός. Από το βιβλίο του Economic Control of Quality Manufacturing Products. Έχει λόγο, αλλά δεν νομίζω ήταν χρησιμοποιήσει άλλο τίτλο, πιθανόν να έβρισκε στον αργότερο εξάρτητο. Και η δημιουργία της φιλοσοφίας συνεχούς η δημιουργική σκέψη και προεξής ψηρία. Εάν αυτή σκεφτείτε τις εναλλακτικές λύσεις, αν δεν υπάρχει αυτή η προσέγγιση στην ορθολογική, μετρήσιμη, σε όλα τα πράγματα, με τους περιορισμούς και τα λοιπά.
η φιλοσοφική σκέψη, η στατιστική σκέψη. Όλες οι εργασίες συμβαίνουν σε ένα σύστημα αλληλεγγύων διεργασιών, κάθε μια από τις οποίες έχει τώρα διεργασία. Δίνω εγώ στην διεργασία, εγώ τέλος πάντων, είναι μη. Δηλαδή, συγγνώμη, methods, όλα αυτά συστημικά, φυσικά ενδεόμενα για να αποτύχουν ένα συγκεκριμένο σκοπό. Άρα, αυτή είναι η σωστή διεργασία. Υπάρχει σε όλες τις διεργασίες. Εκεί μπορούν να διακριθούν κοντρικά σε κοινές και ειδικές αιτίες. Κατανόηση της ιδιαίτερης φύσης των κοινών και των ειδικών αιτίων είναι το κλειδί της μείωσης της μεταβλητότητας. Η μείωση της μεταβλητότητας είναι το κλειδί για την βελτίωση της ποιότητας της παραγωγικότητας και την πληροφορία. Και ο συνάδελφος μου, ο Μάρκος, μια μέρα λέει, τι εμάς λέει, και μου το λέει και η γυναίκα μου. Ο Γιωργάκος λέει, μέχρι καν να μπορώ να ηρεμήσω. Όλα θα πρέπει να βελτιωθούν. Σκεφτείτε που διατρέχει μια εταιρεία, η σκέψη δεν είναι ισοδύναμη με τη συνεχή βελτίωση αυτή. Όταν να βρει συνέχεια, ένα υποδόριο σε αυτή είναι ύπουλη. Γιατί δεν κάνει κήρυγμα, αλλά ο άλλο αρχίζει και σκέφτεται πώς μπορούσε να μειωθεί. Ποιότητα σήμα. Κανόνιση της ιδιαίτερης φύσης των κοινών και ειδικών εταιριών είναι το κλειδί για τη μείωση της μεταβλητότητας. Η μείωση της μεταβλητότητας είναι το κλειδί για την βελτίωση της ποιότητας, παραγωγικότητας και κερδοφορία. Πάλι ένας που έχει ένα βιαράκι και για τα κοινά και για τα ειδικά αίτια, θεωρεί ότι μπορεί να ξεχωρίσει ποια είναι τα κοινά και ποια ειδικά αίτια. Έχω παράδειγμα να δώσω πρώτα ένα παράδειγμα. Η Ελλάδα είναι γεμάτη πατέντες, το ναυτικό είναι γεμάτο πατέντες. Δεν έρχεται το ανταλλακτικό, πάνε στον τόνο, φτιάχνουν μια πατέντα. Έχουμε εργασία, αλλά κομμάτι δεν βρίσκουμε πολύ πολλά πράγματα και ένα ανταλλακτικό. Ας δούμε και έξω. Άβημα. Δεν είναι υλικό αίτιο αυτό που στο μηχανουργείο. Λιγωμένο. Όχι πιο χοντροκομμένο. Όλοι συμφωνούν με αυτό. Γιατί έχω διαφορά. Πρέπει να είναι άλλο σίγμα, άλλο σεισμός, άλλη αξία, η οποία πρέπει να πιστοποιηθεί. Αυτή στα 4 μήνες έχει αλλάξει κάτι, το σύγχρονο. Δεν είναι μηχανή που είχες πριν, αλλά για μια άλλη διεργασία, η οποία μπορεί κάλλιστα να είναι υπό έλεγχο με το ροκομμένο μηχανισμό της παλιάς. Μα εργασία, αλλάζει το σίγμα αυτής της διεργασίας. Άρα, που αλλάζει το σίγμα, δεν είναι η διαδικασία. Άρα συμφωνούμε. Ωραία. Εντάξει, κάτι πιο δύσκολο. Ο Ντέμι θεωρούσε τα 85%, αργότερα έρχεται το 94% των ευθύνης της διευθύνσεως ανήκει στο γενικό εργοστάσιο των προβλημάτων, ανήκει στη διοίκηση, διότι το 90% των βίων των προβλημάτων είναι κοινά αίτια. Και men machines, money and methods, ανήκει η διεύθυνση. Άρα, λοιπόν, εσύ προσπαθείς τώρα να δουλέψουμε ένα 10%. Στα πολλά παραδείγματα που δίνει ο Ντέμινγκ, η ελλειπής εκπαίδευση, το θεωρεί κοινό αίτιο, είναι η ελλειπής ειδικό αίτιο. Γιατί έχει ένα τομέα, ένα φανή. Ναι, εντάξει. Θεωρώ. Δεν είναι τυχαίο.
Ναι. Δεν είναι τυχαίο. Αυτή δεν είναι τυχαίο. Είναι κοινό ή δεν είναι, παιδιά? Δεν είναι τυχαίο. Άρα, εφόσον δεν είναι τυχαίο, είναι ειδικό. Είναι ειδικό. Αυτό το θεωρώ. Το καθαρά μαθηματικού χαρακτήρα. Ας πούμε, η περίπτωση να φύγει κάποια παρατήρηση έξω από τα 3 σίγμα, πιθανότητα εξαιρετικά μικρή. Όχι. Προφανώς. Όταν λοιπόν σε μια υποέλεγχη διαδικασία, πάει να πει αυτό έχει ένα ειδικό αίτιο. Μπορεί να μην μπορείς να τα αναγνωρίσεις, μπορεί να μην το βρεις, αλλά είναι ειδικό το αίτιο του. Εκεί 14 συνεχόμενες φορές οι παρατηρήσεις σου να πηγαίνουν πάνω και κάτω από το μέσο όρο, δεν είναι στατιστικά να συμβεί, εκτός και αν υπάρχει ένα ειδικό αίτιο. Ό,τι δεν είναι τα ειδικά αίτια, ό,τι δεν κοκκινίζει το μήνυμα, αν του βάλεις να κάνει όλων των ειδών τα checks, να σου δώσει να καταλάβεις, όλο το άλλο είναι ενματωμένη μέσα στην διαδικασία. Ο τρόπος που έχει στηθεί η συγκεκριμένη διαδικασία είναι το φυσιολογικό της, πώς είναι η μεταβλητότητα. Αυτή η φυσιολογική μεταβλητότητα την ευθύνη την έχει αυτός που σκέφτεται. Η διαδικασία είναι όλο της εταιρείας του. Ενώ στα άλλα μπορεί να ψάχνεις πράγματα που συνέβηκαν εκείνη την ημέρα, εκείνη τη στιγμή. Αυτή είναι η έννοια του ειδικού και του κόμμα. Πώς είναι αυτό? Αν είναι τόσο εκπαιδευμένα απάντηση, ένας που πέρασε μια μέρα σαν αναπληρωματικός, ήταν ανεκπαίδευτος και εκείνη την ημέρα εξαιτίας της δικιάς του εμπλοκής, η απόδοση μιας διαδικασίας έγινε πάρα πολύ μεγάλη ή πάρα πολύ μικρή, δεν έχει σημασία, βγήκε έξω από τα. Ήταν κίνησε στο μήνυμα. Η εκπαίδευση των ανθρώπων, του συγκεκριμένου ανθρώπου και γενικότερα η εκπαίδευση είναι ένα root cause του ειδικού, του special case. Αν όμως είναι τόσο ανεκπαίδευτοι άπατες, όχι όμως υπάρχουν αστοχίες, οι συγκεκριμένες μεγαλώνουν τόσο πολύ το variation στη διαδικασία που τελικά όλες αυτές μπαίνουν στο common cause. Δηλαδή μια περιγραφή ενός αιτίου από μόνο του δεν έχει ούτε να ξέρει αν είναι special ούτε αν είναι common. Είναι όταν συμβαίνει πολλές φορές, είναι special αν συμβαίνει σπάνιες φορές. Αυτή η ιδέα του special. Εγώ συμφωνώ μαζί σου, μόνο μαζί. Εξαρτάται από την πιστοποίηση. Δηλαδή, εξ αρχής, είτε επειδή δεν είχαν αρκετά λεφτά, είτε επειδή θεώρησαν ότι εκπαίδευση, αντί για ποσοστό, όπως λέμε, είναι 10 οι ώρες, τότε έχει πιστοποιηθεί με 5 ώρες, common, μέρος στη διεργασία, οι 5 ώρες training. Νομίζω ουσιαστικά το ίδιο λέμε, έτσι. Εάν όμως είναι 5 ώρες και κάποιος έρχεται είτε διότι δεν είχε χρόνο. Αυτός δεν είναι. Λείπει η Μαρία σήμερα φέρει πρώτο από το διάδρομο και βάζει να δουλεύει. Δεν έχουμε χρόνο τώρα, το ξέρετε. Οπότε, απλά να πω και το λέμε πολύ περισσότερα λόγια, όχι το ίδιο, αλλά αντίστοιχα ο Ντέμινγκ, προκύπτει για να κάνει όπως είναι ειδικά, θα πρέπει να έχεις πείρα, να ξέρεις τη διεργασία, το πώς να εφαρμόσεις στατιστικό λογαριασμό, αν ξέρεις τη διεργασία. Αν δεν την ξέρεις, μάθω κάποιοι διαδέσουν. Εγώ σαν σύμβουλος, στη Μαρία κάτσα 10 μέρες και έβλεπα τη διεργασία και μόνο σαν έρχεται και μόνος του. Το δεύτερο διάστημα, τώρα η συζήτηση μέχρι να δεν κάνω τον χρόνο. Το δεύτερο είναι ότι μπορείς να έχεις μια διεργασία η οποία να κινείται στα όρια ελέγχου, αλλά να μην είναι εικονικό και να είναι περιοδική η δυνατότητα. Είναι στενή. Έχει αγορά μεταξύ. Πολύ στενή. Ναι, αλλά πολύ στενή θα είναι ούτως ή άλλως. Γιατί όλες οι διεργασίες, κανένα προϊόν δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι κανένα προϊόν. Αλλά τώρα οι μουτάσεις.
Άρα, δεν θα αλλάξει σίγουρα ένα ενδιαφέρον. Πάντως συμφωνώ, ναι. Τίποτα άλλο σε αυτό, γιατί τα κοινά είναι πολύ βασικό. Η ιδέα του control chart είναι ακριβώς αυτή, να καταλαβαίνεις πια το κομμάτι της διαδικασίας, η τηλεόραση της απόδοσης μιας διαδικασίας του βάρου χρόνου, είναι ευθύνη του τρόπου που την έχει στήσει και ποιο πράγμα είναι και special που έγινε την ημέρα εκεί. Τώρα μην περάσουμε το έτσι και το αιτιατό. Όχι επειδή το έχουμε στήσει αυτό που θα βγει, έχουμε δικαιολογεί, ελεολογικά αυτό που κάνουμε. Ναι, η ιδέα πάντως είναι αυτή. Ας πούμε, εγώ, σαν που ζούσα, κάθε μήνες, 4 μήνες γινόταν μια μεγάλη, ήταν ακελώσεων και εκτυπώσεων, ήταν ένα μεγάλο πρόβλημα. Κάποια μεγάλη αστοχία στην απόδοση και ένα συγχαρόν απολύτωτα. Το μάνας να κάνει τον εαυτό του, απέλε κάποιον. Ακριβώς. Πώς να έστω και χρόνια το λοιπόν. Τώρα, 3-4 μήνες κάτι συνέβαινε. Όταν εγώ μπήκα σε αυτό το συγκεκριμένο χώρο, οι εργάτες αρνιόντουσαν την προαγωγή σε υπεύθυνο κυριακή. Ήθελαν να νοηθεί η μηχανή, γιατί η χειριστή μηχανή ήταν σαν τους προπολιτές. Ήταν μια θέση, πώς το λένε, ηλεκτρική. Σε 3 μήνες μπορεί να χάσει τη δουλειά. Χρειάζομαι κάτω τα control chart για να αναδειχθεί ότι τελικά οι αστοχίες οι οποίες συνέβαιναν και γινόταν ήταν common cause. Ήταν όταν δίνεις 3.000 ευκαιρίες στους ανθρώπους για να κάνουν λάθος καθημερινά, μια φορά στις 25 μέρες θα την πάρουν την ευκαιρία και θα σου κάνουν το λάθος. Και ότι μειώναμε τις ευκαιρίες των λαθών που βάζαμε μέσα στους εργαζόμενους, δεν είχε νόημα, δεν ήταν ούτε καν, πώς το λένε, διορθωτική κίνηση το να διώχνεις έναν έμπειρο χειριστή και να βάζεις έναν καινούριο στη θέση. Έχει μια αξία. Έχει μια αξία το control chart. Όχι μόνο control chart, αλλά και στατιστική. Η πρακτική ζωή των επιχειρήσεων συχνά να έρχεται να εργώσει πράγματα που επιχειρήσεις τα ξέρουν και από αλλού. Πολύ αξίζει. Εκεί θα έβλεπα δύο προβλήματα. Η πιθανότητα είναι ότι μήπως δεν χρειάζεται το διαγράμμα ελέγχου για να σου πει το ειδικό επίπεδο. Δηλαδή, αν ας πούμε είσαι ξαφνικά βλέπεις να ψάχνει αιτήσεις για το παράδειγμα, για πιστοποιητικά γεννήσεως, επειδή έχει προκηρύξει κάτι. Δεν παραπεξέλθω, θέλω προσωπικό. Ποιος στο δημόσιο δεν λέει ότι δεν θέλει προσωπικό. Μέχρι στιγμή ότι πιθανόν το πιστοποιητικό γεννήσεως, αυτή είναι ότι Σάρα, πιστέψτε το ή όχι, έχει μια 6 μηνών. Ξαναμπήκα στο ίντερνετ για να επιβεβαιώσω αυτή που είχα αποτεύχει τη γνώση και η απάντηση είναι ότι εξαρτάται από το προϊστόμενο, αν θα σου ζητήσει ανανέωση ή όχι. Οπότε, όπως κάποιοι φοιτητές μου, σαν το πανεπιστήμιο μου, είχαν ένα δημόσιο να φτιάξουν διαγράμματα να δεις τι. Αυτό που κάποιος σήμερα σε ένας άλλος φίλος, η γυναίκα του 45 χρονών που παράδειγμα είναι νοσοκόμο, ναι, τέλος πάντων, ψυχιατρικό νοσοκομείο. Εκτός του γεγονότος ότι παλιά σεζόνια έρχονται και εξαφανίζονται τα καινούργια κτλ. 8 άτομα για να κάνουν δουλειά ενός. Κάθε από αυτούς δεν ξέρει κομπιούτερ και αν γυναίκα μου άρχισε να δουλεύει, θα μάθα γιατί δεν την άλλη μέρα. Δηλαδή, θέλω να πω ότι πολλές φορές βασικά στοιχειώδη πράγματα δεν εφαρμόζονται. Απλά όλες τις φιλοσοφίες δεν πρέπει την έννοια του blaming people. Τώρα πάντα θα πρέπει μέσω άλλων τεχνικών να ανακαλύπτουμε τα βαθύτερα γενεσιουργά αίτια και ποτέ δεν είναι ο άνθρωπος. Πάντα κάτι πίσω από αυτό. Τι είναι αυτό? Συνήθως το company culture το οποίο υπάρχει, το training το οποίο δεν έχει γίνει, τα job descriptions, τα job rotation, τα systems, υπάρχουν πολλά τα οποία πίσω ευθύνονται για αυτή τη συμπεριφορά. Οι άνθρωποι είναι στην Βόρειο Κορέα, οι άνθρωποι είναι στην Νότιο Κορέα. Οι άνθρωποι που στην Ελλάδα είχε μετά την Ιαπωνία, είχε μερικές φορές από την Ιαπωνία, μεγαλύτερη
κάνουν 60. Ένας μέσος 7 και κάτι % και 12 και τα λοιπά. Ίδια άνθρωποι. Εντάξει. Θα πάω σε ένα διάγραμμα που το θεωρώ βασικό, είναι πολύ απλό, αλλά νομίζω είναι αυτό που θα πρέπει οπωσδήποτε να στο εργοστάσιο και αλλού και αυτοί που βάζουν τα βιαράκια για managers που έχει και μια τσότα. Να δούμε. Έχω ένα σε Word τόπο, αλλά εδώ είναι μια διεργασία η οποία είναι υπό έλεγχο. Πρώτον, τι είναι μια επαγωγή από το λίγο στο πλήρω. Με ενός διαγράμματος, ας πούμε, 5 κομματιών. 5 δειγματικών τιμών, έτσι. Μετά από ένα διάστημα α, παραμένει και η μέση τιμή κτλ. Τώρα, αυτό να το φανταστούμε σαν ένα διάγραμμα ελέγχου που αυτό είπε εδώ, το βλέπετε έτσι, είναι έτσι, μαζί το να γυρίζει 90 μοίρες, τότε με ένα διάγραμμα ελέγχου. Δηλαδή, αυτός είναι εδώ πέρα είναι οι τιμές και οι δειγματικές τιμές. Να ρωτήσω, μα είναι δυνατόν τώρα με 5 τιμές να επαγάγεις ολόκληρο πληθυσμό? Εδώ μας λένε ότι πρέπει να έχεις 32 δείγματα, να έχει ηχεία κτλ. Αυτό το. Αυτό σε κάποια στιγμή, ενώ το ευχαριστούμε. Ήταν και πολύ σαρκαστής. Μια φοιτήτρια, κύριε Ντέμι, μου είπε μαζί της. Πάτε, λέει, να έρθω εδώ, it was going to be lots of fun. I don't funny. Τι λέει. Τώρα, στην περίπτωση αυτή είναι μια περίπτωση από αυτή που φοβάμαι ότι θα μπορούσε να γίνει όταν ο φίλος είπε ότι θα μπορούσε να σημαίνει αυτό. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε μια πολύ κυκλική μέση τιμής. Η τυπική απόκληση παραμένει η ίδια. Το μήπως είναι άρα δεν είναι μάλλον, χωρίς το μάλλον. Δεν είναι υπόλοιπο. Είναι όμως προβλέψη. Δεν μπορεί να ξέρω το δράκο και να κοιμάσαι μαζί του και να μην φοβάσαι κάτι. Μπορεί να πεις κάτι και να είναι άνθρωπο πάλι γιατί προσθέτεις variability. Λοιπόν, όμως θα σκεφτείς, δεν σημαίνει να σταματήσεις επειδή ο στατιστικός λέει είναι, δεν είναι υποέλεγχο. Μην ξεχνάτε ούτως που ήταν στατιστικός που δεν ήταν. Το πρώτη σχολή το 11 πήγε. Απλά οι άνθρωποι αυτοί ήταν μιλικοί και μετά έγιναν στατιστικοί και τι στατιστικοί, έτσι. Λοιπόν, εδώ πέρα θα ήθελα να πω ότι στην πραγματικότητα, στη ζωή, όπως λέει και ο Φόσκος, θα μπορεί να είναι αυτή η μεταβολή, που δεν οφείλεται. Ναι, αλλά το γεγονός ότι πάει έτσι, δηλαδή μου ξέρω. Είναι μια κυκλική μετατόπιση. Μια κυκλική μετατόπιση, εντάξει. Μπορεί να υπάρχει σεξιότητα, είναι πάρα πολύ κρύο, είναι όλα κρύα. Άρα, οι two groups, εξολογισμένα. Μπορεί να αναποχειριστείς. Πολύ σεξιότητα. Είναι χρονικός άξονας, θα μπορούσε να είναι μηχανές που έχουν από έναν ρυθμιστή ή να έχουν άλλο χημικό ή ανακροπτήσια ή αν είναι δοκίμα ιδιαίτερης αρέσματα. Εξυπτήσουμε κτλ. Εάν το δείτε αυτό ξαφνικά να είναι έτσι αλλά στο γιώτα, κράκ, σαν να έχει σπάσει ένα κόκα και να συνεχίζει λίγο δεξιά, τι θα μπορούσε να είναι? Φαντάζεσαι τον άξονα αυτόν, ας πούμε εδώ αυτός είναι ο άξονας και το υπόλοιπο αρχίζει και κινείται εδώ πέρα πάνω. Τι θα μπορούσε να συμβεί, από τη δική σας δουλειά. Τις πατάει
Θα βγει μόνιμα. Μόνιμα, ναι. Μόνιμα δεν μπορεί από μόνο του, ξέρω εγώ, κάτι το ξέρουμε, αλλά το ψάχνουμε να βρούμε. Τι θα αναλύω στην πραγματική ζωή για να μην μιλάμε όλα πάλι για αξονάκια, τόσα εκατοστό, είναι τα αγαπημένα. Αλλάξει διαδικασία. Θα μπορούσε να είναι, ξέρω εγώ, ένα νέο ανταλλακτικό στη μηχανή που να είναι πιο σκληρό, ένα ελαττήριο, ένα σύλληψη. Ναι, αλλά είναι πάρα πολλά πράγματα. Ωραία. Εδώ έχω φτιάξει, αυτά είναι σαν βίντεο σκοπική παρακολούθηση. Φανταστείτε, αν θυμάται κάποιος από εσάς τους νέους, τα 35 mm της ταινίας, έτσι. Εκεί λοιπόν, κάθε μία από αυτές είναι η επαγωγή της διαδικασίας. Και αν τα προβάλλω εγώ έτσι, μια μουτζούρα με νόημα. Λοιπόν, αν εγώ είμαι και αυτό γίνεται πολύ συχνά. Δηλαδή, τώρα μην πείσω εγώ για κάθε ένα δείγμα, τη δειγματική έκταση, το R, προκειμένου να βρω τη δυτική απόκληση. Τι κάνω, παίρνω όλες τις αποκλήσεις ή όλες τις μετρήσεις και βάζω μια τυπική απόκληση της μορφής σίγμα ίσον ριά του σίγμα χ μείον χ διάμειον 1 και τα 4. Και μου πήρε και ένα χρόνο για να το καταλάβω. Οι λέκτορες είναι αυτοί που μέτροι και τα στάδια που ξέρουμε. Κάθος στην περίπτωση αυτή. Εάν πίσω ξαφνικά η απόκληση όλων των λέκτορων. Δεν θα περάσει το συμπέρασμα που πρέπει να βγάλουμε. Γιατί έχουμε μια διαδικασία που εξελίσσεται χρονικά. Είναι στρατεύω, μαγειρεύω όλες τις χρονικές στιγμές μαζί. Και βγάζω μια μέση στιγμή. Είναι πολύ ωραίο. Είναι η τυπική απόκληση του προϊόντος. Δηλαδή αυτό που ο φίλος μας νωρίτερα με το πολύμετρο προσπαθά να μετρήσει και τα βάζει σε άμα ελέγχου, είναι ένα προϊόν που ήδη είχε μια τυπική απόκληση και καθόταν και έκανε επαγωγή μέσω του διαγράμματος ελέγχου. Δεν θα άρχισε το διάγραμμα ελέγχου, αλλά θα μπορούσε, δεν θα άρχισε αυτό που έξαμε, θα μπορούσε να πάρει δείγμα ηχείο τα ρέστα ή αν δεν ήταν συνδυασίες, ας πούμε, παραλαβής, και άλλη μια ωραία διαπολίση. Εδώ το τελευταίο είναι ο εφιάλτης του μηχανικού, δηλαδή δεν πάει καλά. Και η τυπική απόδειξη και η μέση τιμή. Αυτό θα πρέπει συνέχεια να το έχουμε στο μυαλό μας και στη διδαχή για το διάγραμμα που φέρνονται πάρα πολλές παρεξηγήσεις. Ποια είναι η διεργασία, τα όρια ελέγχου, το σίγμα, όλα αυτά τα πράγματα. Και αυτά που προηγουμένως με πολλά λόγια ορίζονται κάπως λιγότερα. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα διάγραμμα που πάνε να έχει σημασία. Εδώ έχουμε λοιπόν ένα X-bar διάγραμμα, η μέση τιμή. Και εδώ, όπως είπαμε, σαρικά το ίδιο πράγμα. Και έχουμε εδώ ένα ιστόγραμμα. Άμα δεν ήταν αυτό το outlier, δεν ξέρω τι, κείμενα στα ελληνικά, θα ήταν μια πολύ ωραία κατανομή για 40 κατανομή για το οποίο θα το λύσουμε το method test. Το διάγραμμα F και εδώ έχει μία skewness, μία κλίση προς τα δεκά, αθετική κλίση. Είναι το διάγραμμα ελέγχου η κανονική. Η κανονία εδώ είναι κανονική.
Υπάρχει και πράγμα, όχι μόνο στη βιομηχανία, προσεγγίζει με επαρκή, επαρκή αποδοχή την ιδανική κανονική κατανομή. Και όπως γνωρίζουμε είναι λόγω του ΠΟΦ και του οριακού θεωρήματος. Και το λέει ότι αν έχεις δίχα που δίνουν προς το άπειρο, τότε άρχισα τι κάνεις εκτός από κάποιες εξαιρέσεις, η καμπή των μέσων τιμών είναι κανονική. Το έτερε, παιδιά, είναι άπειρο. Ο ελληνικός στατιστικός είναι υποχρεωμένος να σου πει ότι είναι προς το άπειρο. Ο πραγματικός θα δει αυτή είναι η δουλειά του μηχανικού. Όχι το, αλλά αυτή είναι χρήσιμο. Είναι ένας συμβασμός. Και εδώ πέρα δεν είναι κανονική κατανομή. Τότε το χρησιμοποιούμε σχεδόν με τον ίδιο τρόπο. Δεν έχει τόσο συμμετρικά όρια. Αυτό έχει skewness. Το χρησιμοποιούμε. Γιατί το χρησιμοποιούμε. Το στην πράξη έχουμε βρει ότι είναι χρήσιμο. Τόσα συμβαίνουν. Και εδώ είναι και το πρόβλημα. Αν σε ακούσει κάποιος να του μιλάει θεωρία και μετά δει στην πράξη και αγνοείς το σημείο που ήταν εκτός τον ελέγχου, θα σκεφτεί αν το κάνει αυτός που όλη αυτή τη θεωρία την οποία δεν ακολουθεί, να μην το κάνω εγώ. Άρα λοιπόν πάντα υπάρχει το engineering judgment και η αυτιά. Θα πρέπει στο εργοστάσιο να το εξηγούμε αυτό. Δεν καθένας να κάνει αφαίρεση. Και για ένα διάστημα, για πόσο διάστημα και στο audit που πρέπει να γίνεται και θα πρέπει να γίνεται συχνά, θα πρέπει να φέρονται αυτά σε logbook. Τώρα, άμα είναι skew, τώρα το βλέπουμε θα βρω το χρησιμοποιώ. Τι δράση έχει. Ας πούμε, δεν αναφερθήκαμε καθόλου στο α και στο β. Σας λέω και εγώ το εξεπλάγει ότι σφάλμα τύπου 1 και σφάλμα τύπου 2 εισήχθη το 1947. Άνθρωποι, ας πούμε, χρησιμοποιήσαν άλλους όρους. Και μια άλλη κουβέντα, και βλέπω ότι σας αρέσει η ιστορία, το 1703 ήθελε να δει πώς μπορεί έναν τρόπο να δει την προβλέψη τη διάρκεια ζωής. Και σκέφτηκαν έξυπνα ότι είναι νεκροταφεία και θα κοιτάξω τις πλάσεις. Από τώρα να δω ποιο είναι το... Και τι είπε ο Leibniz, όχι, γιατί δεν είναι η ροή φυσιολογική τιμή, τα κοινά. Άρα ο Leibniz χρησιμοποιούσε ήδη από τότε με τον όρο, γιατί και το κοινό αργότερα εισήχθη. Τότε sign-on και chance ο σύμβουλος. Και τώρα δεν την έννοια. Επίσης ο Keynes, που μερικοί ομολόγοι προσπαθούσαν να δουν από τις παχές αγελάδες πώς θα συμβεί ο άλλος με την ίδια κυβέρνηση, δεν είναι δυνατόν, διότι υπάρχουν τόσες πολλές. Λέω το χαλοφανές, δεν πειράζει, είναι μέρος, είναι η ασκητική σκέψη. Ακόμα η γραφεία μέσα και ιδίως λοιπόν, στην πράξη, είχαμε και άλλα πολλά προγράμματα. Αν δηλαδή σε ένα ζάρι το καραγιοζάκι βάλεις λίγο υδράγιο. Το πάμε. Λοιπόν, συνεχίζω. Ωραία. Οι τέσσερις χρήσεις των διαγραμμάτων ελέγχου. Εδώ έχω πολλά να πω, όμως θα δούμε οι τίτλοι. Η σπάνια ή σποραδική χρήση. Παρακούμε από καιρούς καιρών ορισμένα στατιστικά με διαγράμματα ελέγχου και αστυνομούμε τα αποτελέσματα στο αρχείο για να είναι συμβουλευτική χρήση στο μέλλον. Με τον τρόπο αυτό η χρήση είναι ιδιαίτερα επαρκής και περιορίζει ένα δυνατότητα. Αυτό όλοι μαζεύουμε δεδομένα και δεν τα αναλύουμε. Δεν έχουμε χρόνο. Αυτό είναι και όταν κάποιος πιστάσει το χρόνο από κάτι άλλο, βρίσκει εκπληκτικά πράγματα.
Οι Κινέζοι παρατήρησαν ότι οι Αμερικάνοι βάζαν όλα τα δεδομένα και δεν τα χρησιμοποιούσαν. Υπάρχουν κάποτε 140 παρακολούθησαν 140 ώρες στατιστικής για ιατρική και η ιδέα ήταν ότι έτσι και πιστέψαν εκείνη την εποχή, την δεκαετία του 90, τα στατιστικά από τα νοσοκομεία χάθηκαν. Γιατί τα περισσότερα ήταν ανακοπή καρδίας. Κανείς δεν έγραφε τον πραγματικό λόγο για τους γνωστούς για τη ρύθμιση της ιατρικής. Παρομοίως όπως και στην προηγούμενη κατηγορία, μόνο το ενίοτε χρησιμοποιούν τα αποτελέσματα για να επαναφέρουν κάποια διεργασία σε προηγούμενη καλύτερη ρύθμιση. Η δύο είναι θετική ένταση, αλλά η καλύτερη ερωτήση είναι ενέργεια συντήρηση και υπηρεσίες. Για την εισαγωγή πληροφοριών, το 3, ώστε να αξιολογήσουν μια νέα διεργασία. Αυτά τα μηχανήματα και όργανα της παραγωγής λαμβάνουν μετρήσεις και διαγράμματα ελέγχου αξιολογούμε κάποια νέα διεργασία. Συντηρητική παρακολούθηση διεργασιών. Προγράμματα ελέγχου και υπάρχουν πάρα πολλές κριτικοί. Θα σας πω το σπουδαιότερο, ότι τη δεκαετία του μετά την εισαγωγή ή δανεισμό των μαγικών δικτών ικανότητας, θεωρούν όλοι ότι τελείωσε το θέμα, έχουμε λύσει το πρόβλημά μας, δεν χρειάζεται να μπαίνουμε σε διαγράμματα ελέγχου που είναι της παλαιολιθικής εποχής, σύμφωνα με κάποιον σύμβουλο της Μοτορόλα. Κάνει καταπληκτικά πράγματα, έχουμε το pre-control, έχουμε εκείνο, έχουμε τα άλλα και τα ρέστα. Αποτέλεσμα, εμείς θέλαμε και βλέπαμε στατιστικά για τη Μοτορόλα με κάτι εκπληκτικούς δείκτες. P6 και τα ρέστα. Είχε λάθος φόρμουλα. Και μετά από κάποιο καιρό κατάλαβα ότι έφτιαξα κάποιον δικό μου τύπο που τελικά προσέγγισε το μένο με τα τύπο. Δεν μας έχει δώσει μετά αργότερα πληροφορίες που είναι πολύ ακριβείς στατιστικά για control λέω και για διάφορα άλλα πράγματα. Γιατί έχουμε την επαφή με τη Μοτορόλα για πολλά χρόνια, θα είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα, δεν είναι όμως πάρα. Τώρα, λαμβάναμε μηνύματα γιατί να προχώσετε τους δείκτες σας και τα αρέσει. Καθόμουν και τα γράμματα και έλεγα είναι εξαιρετική η συμπεριφορά της εργασίας, είναι σε πολύ απλά το minimum είναι 0 και το maximum είναι 5 στην κυμάτωση, ας πούμε. Όσο πιο πλησιάζει στο 0 δεν σημαίνει ότι έχω κακό CPK. Σημαίνει ότι το ιδεώδες. Αυτό, αν είναι στην φυσική διαδικασία, μη χρησιμοποιεί. Εντάξει, πλάκα, όταν τους μηχανικούς της Μοτορόλα συνάντησα, ό,τι ώρα για τη στατιστική άλλαζαν κουβέντα. Δεν ξέρω τι, άλλαζαν κουβέντα. Τώρα, εδώ, έχω δουλειές. Συμβουλές, δεν ξέρω, έχουμε χρόνο. Εγώ, ουσιαστικά η ιστορία ήταν για αυτές τις συμβουλές. Πολλές τις ανέφερα. Αλλά αν θέλετε, μπορούμε να συνεχίσουμε. Γιατί θα ήθελα να συζητήσουμε τι είχα σκοπό. Προετοιμασία και εφαρμογή ψυχολογίας των διαγραμμάτων ελέγχου, audits και όλα αυτά τα ωραία πραγματάκια. Θα συνεχίσω, δεν θα φυγώ αν κάποιος πει ή εντάξει, ξέρουμε αυτό το πρώτο. Κατανοώ τη διεργασία, κατανοούμε πλήρως η διαφορά μεταξύ διεργασίας, ικανότητας διεργασίας και δυνατότητας διεργασίας. Δεν έχω διαγραφών. Αν δεν ζώμαστε στους υπολογισμούς ηλεκτρονικού, το κοπιούμε σε εργαλείο. Πρέπει να καταλαβαίνουμε τι κάνουμε. Όταν λέγαμε νωρίτερα, μην ξεχνάτε ότι είναι πιθανοτικά όρια. Αν εγώ πάρω και έχω ένα παράδειγμα, να μην ψάχνω να το βρω, έχω τα ίδια δειγματικά μεγέθη και τα έχω βάλει σε διάγραμμα ελέγχου με νη 5, δειγματικό μέγεθος 5, και έχω
Επίσης και σε διάγραμμα ελέγχου αφαιρώντας στην τελευταία γραμμή 4. Συγκέντρωση είναι λίγο πάνω από το όριο, συγκέντρωση κοντά είναι λίγο κάτω από το όριο. Τι σημαίνει ότι απαγορεύεται να παίρνω δείγμα των 4? Όχι. Στατιστικά κτλ. Έτσι. Εξάλλου, είναι μια αυθαιρεσία που βασίζεται σε καλά πρακτικά αποτελέσματα η επιλογή των 3 σίγμα. Και όχι πιο άλλο πιθανότητο όριο. Όταν μπήκε στον χώρο, πολλοί έλεγαν ας πούμε πετάξτε τους πίνακες. Πώς είναι δυνατόν να δεχόμαστε AQL1 ή με ένα 1,5 στη στιγμή που μιλάμε για 3,4 στο 100. Ότι οι εταιρείες και στην Αμερική και στην Ιαπωνία δεν δουλεύουν με το μιλά. Έχει πολλές διεργασίες και 5 και 6%. Είναι τόσο περισσότερο. Σε μηχανικό τομέα τους είναι μετρολόγιο. Πολύ εύκολο. Λοιπόν, το πράγμα που βρήκα ιδιαίτερα χρήσιμο, ιδίως με τα CTCPK, που ίσως δεν έχουμε χρόνο να τα αναφέρουμε, αλλά δεν χρησιμοποιείται CTCPK. Θα ξέρετε ότι μιλάμε για πολλές σημαίες, ότι πρέπει να είναι υποέλεγχο. Πώς και πώς έχεις να είναι η διεργασία είναι υποέλεγχο, γράμματα ελέγχου. Άρα δεν πετάσσετε γράμματα ελέγχου. Όσοι γράφετε παραπάνω στη μοτόρα, θα βλέπω να δεν είναι από τα βασικά τους εργαλεία. Εντάξει. Επίσης προσέχουμε για σκιούνες. Μόνο εκεί γίνεται το έλα να δεις στις συζητήσεις των Γούρου. Άλλα πράγματα. Για τα CPK, το ξέχασα, αλλά δεν πειράζει. Θα ρωτήσω ποτέ συνάδελφοι από τον έξω κόσμο. Ναι, βασικά. Θα βάζετε πάρα ένα πολύ πρόχειρο διαγραμματάκι με τις τιμές που βλέπετε. Δηλαδή με κάτι σε PK πολιακά, το πλέον με σκόπι πες να τα ρίξεις στο Excel ή στο Minitab και θα δείτε πράγματα και θάματα. Και αυτήν και τα λοιπά. Θα δείτε δηλαδή τα καταπληκτικά CPK στην κατανομή να κάνετε το εξής. Να φουσκώνει δίπλα στο όριο. Η κατανομή να πέφτει, να ξαναδεί και ξαφουσκώνει στο άλλο όριο. Σημαίνει, κάποιοι πήρανε από όχι τα κομμάτια να τις μετρήσεις, τα άλλαξαν λίγο και ήταν μέσα στα πολλές έχω αναφέρει τι πρέπει να αποφεύγονται που τα γράφουν άμεσα από τα βιβλία. Άμεσα του κατευθείαν. Κάτι το εργαλείο σου πολύ καλά τη χρήση. Όχι τύπου συνταγής. Όχι της software. Δεν έχει την απάντηση. Συστοφροσύνη σε σχέση με το μέγεθος της γνώσης μας και της άγνοιάς μας. Οπότε ο Θεός σε φυλάει από νεοαματευτές. Και από πάνω, αλλά να τον εργοδότη και τον πελάτη. Αν εσύ δεν έδωσες για το εργαλείο, κάνε το ιδιωτικά. Κάνε το ελέγχο. Διότι στο σπίτι σου, ας με εκθέτεις και το εργαλείο και εσένα αργότερα, γιατί πάτε κάτι. Πώς είτε αγωγή διαγραμμάτων ελέγχου. Ή κάτι. Ο προϊστάμενος δεν κάνει καλά τη δουλειά του και θα είναι κάποιον να τον έχει. Είναι έτσι. Θα πρέπει σιγά σιγά να κερδίσει εμπιστοσύνη. Και ο δυσκολότερος άνθρωπος. Αν κερδίσει τον προϊστάμενο και τον διευθυντή, τον κοινικό διευθυντή να κερδίσει, δεν θα λειτουργήσει το σύστημα ή θα φύγει ο προϊστάμενος. Και συμβαίνει συχνά. Έτσι. Όταν θέλουν, είτε γιατί είναι κουμπάρος, είτε. Είναι για αυτό.
Στον άνθρωπο των συναδέλφων που είπαμε, γενικεύω, δηλαδή είναι ακραίες οι ιδιαίτερες καταστάσεις κτλ. Τους φόβους άλλων συναδέλφων. Καλή προετοιμασία εκπαίδευση σε όλους, διευθυντές και φοιτητές κτλ. Δεν το χρειάζεται. Είναι καλύτερο διάγραμμα ελέγχου. Δεν είναι το καλύτερο για όλα τα πράγματα. Δεν έχουμε και μαζική παραγωγή. Υπάρχουν διαγράμματα ελέγχου που για μικρές προσώπες μπορείς να χρησιμοποιήσεις, είτε με αναλογίες τρυπών, οπών, αναλογικά με διάφορα τα μεγέθη ή πολλά άλλα πράγματα. Γνώριζε τη διεργασία. Ομιλούμε για ικανότητα διεργασίας μόνο αν η διεργασία είναι υποέλεγχο. Το διάγραμμα ελέγχου είναι εργαλείο για την έβρεση αλλαγών με τον χρόνο. Όσο χρησιμοποιούμε τον τύπο σήμα που είπαμε. Ο συμπέρας προγραμματισμού θα έχουμε πει αυτά. Ειδικά η κανονικότητα κατανομής. Πόσο σπουδαία είναι. Εξαρτάται η κανονικότητα της κατανομής. Εξαρτάται γιατί πράγμα μιλάς. Αν είναι ατομικές μετρήσεις και ματικές, είναι πιο εύκολα. Έχω correlation, αυτοσυσχέτιση. Μερικές εργασίες και όχι μόνο, επίσης τα καλούπια που τρώγονται κτλ. Δεν είναι η μία τιμή, δεν είναι η ίδια πιθανότητα να είναι με οποιαδήποτε άλλη πληθυσμού. Κατά πάσα πιθανότητα θα βγει κοντά στην προηγούμενη. Άρα τα καλούπια, τα χημικά έχουν αλλοιωθεί. Επιλογή διαφορετικών μοτίβων. Είπες εσύ 7, πρέπει να είναι ITT, τα ATT. Γιατί δεν δέχονται τα ίδια μοτίβα, είναι πιθανότητα. Εξηγείς και στο εξάμενο γιατί αυτό το μοτίβο, το είπε προηγούμενος και ο Γιώργος, το είπε η Ρουλέτα και όλα αυτά τα πράγματα. Έχουμε μια καθιστική σύνδεση του περιορισμού των διεργασιών, περιοδικότητα, μοτίβα. Ότι Άιζο, δεν ξέρω αν θέλετε να πει, αυτό έχουμε πει για το Άιζο. Τώρα, περιορισμένη ελληνική βιομηχανική παραγωγή. Ένα χέλο. Ένα χρήση που έχω δει εγώ, Γιώργο, είναι για μηχανές, επειδή η αγορανομία βάζει ένα πάνω όριο, μάλλον βάζει ένα κάτω όριο, ας πούμε, να δούμε πώς για να ελέγξουν λίγο το κάτω όριο. Να μην είναι άδειο πολύ το μπουκάλι, κατάλαβες, και να έχει ένα... Είναι 10 συμβουλές ένας γκουρού, να μην λες πέρα, να μην άγνωρες την παρουσία λοιπόν με δύο κοινάρεστα. Θα ήθελα να πω, όταν θα κάνεις ό,τι, πρώτα απ' όλα αν ανακαλύψεις ότι δεν λειτουργεί η διεργασία, να την κάνεις έξω. Μπορεί να είναι οι άλλοι, αλλά κάνεις σε όλους καλό. Θα πεις σταματήστε, είναι απίστευτο πόσες διεργασίες που συνεχίζουν επειδή ο κόσμος δεν έχει χρόνο για να τις ανασκοπήσει. Κάτι αντίστοιχο είναι με την αποθήκη στο σπίτι μου. Ρίχνεις τα πράγματα, όταν ψάχνεις για ένα πράγμα, χάνεις του κόσμου την ώρα, αλλά δεν έχεις ποτέ χρόνο να πάνε να την αποθήκεις. Κάπως έτσι. Ότι πρέπει να φύγω. Ναι, δεν έχω ποτέ, αλλά νομίζω... Θα μιλήσουμε έτσι. Έχει σήμερα τα γενέθλια. Και δεν το λέω. Θα κάνουμε πάρτι. Λοιπόν, στατιστικά, ποια είναι η πιθανότητα να έχει κάποιος άλλος εδώ σε αυτή την ίδια ημέρα. Να είστε καλά. Σήμερα έχει το Ολυμπιακό που σε μπάσκετ και δεν το διαβάνω. Να είστε καλά. Πέρα το αμερικό. Εξήντα καλά. Θέλει να πει κάτι να με ρωτήσει για το νέο μηχανικό. Είναι και αυτό με συγχωρείτε. Επειδή πέρασα, επειδή δεν ήμουν πολύ διάλειμμα τότε, εντάξει, διάγραμμα, σε μια που δεν είχε ξαναγίνει, αλλά για πρώτη φορά αναμετρήσεις ένα πρόγραμμα, σε
το αποτέλεσμα στο προϊόν, στο προϊόν. Και αυτό είναι δύσκολα. Μετά, πάνω όλες τις μετρήσεις. Δίκες, ας πούμε, γιατί θα κρατηθεί όλο το πράγμα, αυτό που λες εσύ, τα 4 μήνια, ας πούμε, αν δεν κρατηθεί, είναι μετρήσεις. Η κοιμοθερεσία ήταν. Δεν έχει σημασία, κοντά είσαι. Καλά, δεν έχει να κάνεις μετρήσεις, γιατί αν το απόγευμα είναι έτσι, το πρωί είναι έτσι, την άλλη εβδομάδα είναι έτσι, θα έχεις άλλα καιρό, άλλο εδώ, άλλο μέσω ώρα, δεν. Δεν ψάχνω δεξιά-αριστερά βιβλία και εκείνος που με έφερε στο περίφημο βιβλίο, ένα εξαιρετικό βιβλίο, το με βοήθησε, δεν με βοήθησαν ούτε τα βιβλία του Πολυτεχνείου, ούτε ειδικά βιβλία. Αυτό είναι μόνο στα μάτια. Ευχαριστώ. Γιατί είναι από το... Τώρα πώς είμαστε πριν. Ήταν καθηγητής, αλλά με engineering background και schilling. Ήταν δεύτερη, ήταν όχι και schilling. Συγγνώμη, ρωτάνε και το βιβλίο σας στον τίτλο που έχει. Το δυστυχώς μόνο 3 δίπλωμους. Ένα για το γιο μου, για τη γυναίκα μου και ένα για τον καθηγητή μου το αφιερώσει. Είναι ανοιχτό πανεπιστήμιο. Οκ, το γράφω λίγο, ανοιχτό. Στα θέματα μου διεργασίας είναι στο μεταπτυχιακό. Σε ποιο μεταπτυχιακό? Ασφάλιση ποιότητα. Ωραία. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Μου είχαν πει ότι θα έπαιρνα και 10% αν πουλιώνε. Πιθανόν, όχι δεν έχω πρόβλημα, 10% δεν πάει, δεν πάει. Γράψω πριν και μου στείλε τα έξτρα για το γιο μου. Θυμάμαι η φίλη κυρία Παλαδά που ανέφερε ότι τώρα την ενδιαφέρει και ο άνθρωπο. Τι μου, δεν θυμάμαι την έκφραση, για τη σχέση δηλαδή πιανού ανθρωποτύπου με τη διάθεση ποιότητας αρμόσικα. Και βρήκα πολύ παρά ότι η Εκκλησία μας γιορτάζει τους μάρτυρες ελπιδοφόρο, ανώτιστο και ακίνητο. Και τώρα είναι ίσως η καλή μέρα 2 Νοεμβρίου. Θεώρησα αυτή είναι η καλύτερη μέρα για να αφιερώσουμε στο Πουκαρά με τις φάσεις ποιότητας. Οπότε ίσως η κυρία Παλαδά συμφωνεί με αυτό. Αν οι δικές της εξωτικές έρευνες έχουν καταλήξει το ίδιο συμπέρασμα. Έχω για αυτούς που δηλαδή θα μπορούσα να σας διαβάσω εδώ τι λέει ο ένας για τον άλλον και για πράγματα που εμείς θεωρούμε το πολύ χρήσιμο και πολύτιμα, μερικοί τα απορρίπτουν τελείως. Diversities and contradictions in statistical process control. Και αναφέρεται συνέχεια, κάθε σελίδα είναι και 50 ονόματα. Και συνέχεια σε αυτό υπήρξε ολόκληρη σειρά. Γιώργο, θα μπορούσα να δώσω τον Αντώνη μια λίστα. Όχι ο Αντώνης θα τα διανύμει όσους είχαν στη σημερινή μας μάζωση. Υπάρχει το ίντερνετ. Ή αν τα έχετε κάπου. Καμώνα έχω εδώ. Αν είναι links, αν έχεις τα links. Μπορώ να τα στείλω με έχω κι άλλα εδώ. Ναι, για να τα ανεβάσουμε, γιατί τώρα ρωτάνε διάφορα. Βεβαίως. Το καλό για τα 6 σίγμα. Εδώ, ίσως εγώ μόνο την πρώτη σελίδα. Είναι για το ίδιο θέμα και είναι το part 1. Λοιπόν, παράλληλες. Έχω όλα τα quality progress steps. Αυτό είναι 992, δηλαδή είμαι σε καλή οικογένεια, όπως θέλετε για κάποια μουσεία. Αυτό είναι για το ASQ Library. Ναι, για το ASQ Library, γιατί θα κάνουμε library. Όλα τα συμπότια, εντάξει, μεταφράζει εκεί μου. Γιατί... Σε καλή οικογένεια. Και ίσως αργότερα... Στην κοινότητα, έτσι. Θα κάνουμε τα ίδια τα νέα μέλη και για κλάση. Είναι όλα αυτά.
έτσι goes to war. Και λέει όλα αυτά που για την ανάπτυξη εργαλείων και όλων αυτών κατά δύο τέτοιες. Λέγεται πολέμο. Σχεδόν σε κάθε ένα κομμάτι υπάρχει. Αυτό είναι το intergeneration που λέμε. Έτσι. Το storytelling πολύ ωραία να σου πω σήμερα. Και αν πρέπει στο τηλέφωνο μου όπως με είδε, εγώ πάλι θα το πολλά να πω όπως την άλλη φορά. Πριν στη συνέχεια ήταν ίδια στο πανεπιστήμιο και ξέρει. Πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς. Ένα άρθρο από έναν υποτίθεται μηχανικός με ένα λαλί προβλήματα στατιστικής και άμα το διαβάζετε ο άνθρωπος δεν διαβάζει μεταξύ δείγματος και πληθυσμού. Αντίστοιχο είναι και αυτό. Μην τον ενοχλείτε, λέει. Είναι που πρέπει να παραδείγει 10.000 αυγά κάθε Παρασκευή για την αποστολή. Αλλά είναι το μεσφαίρι. Τα αυγά που έχει σπάνε. Σπάνε κοντά. Επίσης να σας πω, άμα ψάξετε το Wikipedia, αυτή η καταπληκτική, ας πούμε, βιβλιοθήκη της Αλεξανδρίας σήμερα, βρίσκεται εκπληκτικά πράγματα. Δεν θα πάμε πουθενά για άλλα πράγματα. Ναι.